Φίλε Μισπλόφιλες, είμαι ο Διονύσης. Για κάθε πρωί πάω στη δουλειά μου με το λεωφορείο. Αυτή είναι η χειροναδή του λεωφορείου. Όπως όλοι οι άνθρωποι. Όχι όμως όλοι. Όχι όμως όλοι. Αφού λοιπόν τώρα πήραμε τα αυτοκίνητα των 1400 κυβικών, μα γιατί να πάρουν αυτοκίνητο οι βουλευτές? Ωραία, να μην πάρουμε αυτοκίνητο. Θέλετε να κυκλοφορούν οι βουλευτές με το λεωφορείο και το τρένο? Γίνεται? Πιστεύετε ότι είναι εφικτό? Προφανώς και όχι. Δεν μπορεί να ξεφτυλίσει το βουλευτή. Δεν μπορεί να ξεφτυλίσει το βουλευτή. Κάτι φοβάται ο Άδωνης και δεν πάει με το λεωφορείο στη δουλειά. Τι λέτε να φοβάται ο Άδωνης? Τι λέτε να φοβάται ο Άδωνης? Τι φοβάται ο Άδωνης? Μήπως φοβάται αυτό? Αυτό? Τώρα που το σκέφτομαι μπορεί να φοβάται και αυτό. Αυτά για σήμερα και να θυμάστε, δεν είναι ντροπή να πηγαίνει στη δουλειά με το λεωφορείο.